Πάμε να δούμε πώς κάνουμε στο GR4 σύνδεση. Λοιπόν, ανοίγουμε το μηχάνημά μας, κρατάμε παρατεταμένα το διακόπτη, πάμε στο tablet μας, αφού έχουμε κάνει εγκατάσταση και έχουμε κατεβάσει την εφαρμογή, πάμε στην εφαρμογή μας. Πατάμε δεξιά πάνω, στο σταυρουδάκι που έχει εδώ, και πατάμε πάνω στο εικονίδιο Bluetooth. Βλέπουμε ότι μας έχει εμφανίσει το εικονίδιο GR4. Πατάμε πάνω και γίνεται η σύνδεση του μηχανήματος με το tablet. Από εδώ δεν πειράζουμε τίποτα από αυτά τα τρία. Λειτουργία, κατεύθυνση και διαδρομή. Πειράζουμε μόνο άμα θέλουμε πλάτος και ύψος, πόσο θέλουμε να κάνουμε τη μέτρησή μας. Αν πατήσουμε έναρξη είναι έτοιμο για να μετρήσουμε. Στα αρχεία μπορούμε να δούμε τα σκαναρίσματα που έχουμε κάνει. Μπορούμε να το δούμε 3D. Μπορούμε να το δούμε συμμετρικός χάρτης. Μπορούμε να το δούμε 4D. Μπορούμε να δούμε πόσες μονάδες έχει διαφορά. Θέλουμε τουλάχιστον 15 να έχει, το αρνητικό από το θετικό. Εδώ βλέπετε η διαφορά είναι αισθητή, οπότε είναι υπαρκτός ο στόχος 100%. Μπορούμε να δούμε βάθος. Γενικό βάθος. Επιλέγουμε το έδαφος που κάναμε, τη μέτρηση. Μας βγάζει το βάθος. Για να μας το βγάλει σωστά πρέπει να είναι η μέτρηση 10x10 και πάνω. Μπορούμε να δούμε πόσο είναι ο στόχος σε μέγεθος. Εδώ αυτή η ρύθμιση και αυτή είναι για ρύθμιση pinpointer με τον μπαστούνι. Αυτή η ρύθμιση είναι μόνο για τον δίσκο, όταν κουμπώνουμε τον δίσκο πάνω, τον αισθητήρα του δηλαδή των άλλων, το ποινίο. GR4 και GR4 Dual, από τα καλύτερα σκάνερ της αγοράς.